εδώ και 5 χρόνια. Αυτό που κάνουμε εδώ είναι μια αντικαταναλωτική κίνηση. Προσπαθούμε δηλαδή να μειώσουμε την κατανάλωση. Είναι λίγο δύσκολο να συμβεί αυτό τώρα που βρισκόμαστε σε εποχή κρίσης, που έτσι κι αλλιώς ο κόσμος δεν έχει δυνατότητα κατανάλωσης όπως είχε παλιότερα. Ο τρόπος που λειτουργεί ο Σκόρος είναι ότι δεχόμαστε πράγματα, κυρίως ρούχα βέβαια, αλλά και βιβλία και CD και μικροπράγματα για το σπίτι που σε κάποιους περισσεύουν. Φροντίζουμε τα πράγματα που δεχόμαστε να είναι σε πολύ καλή κατάσταση, να είναι πράγματα που μπορεί να τα πάρει κάποιος χωρίς να αισθάνεται ότι υποτιμάει κάτι από τον εαυτό του, χρησιμοποιώντας πράγματα από δεύτερο χέρι. Και στη συνέχεια αυτά τα πράγματα που μαζεύονται εδώ στο χώρο μπορεί οποιοσδήποτε να έρθει να πάρει με ένα όριο, έναν αριθμό συγκεκριμένο. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο γίνεται μια, ας πούμε, ανακύκλωση πραγμάτων και επίσης πράγματα που σε παλιότερες εποχές θα θεωρούσαμε ότι η ζωή τους τελειώνει μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, τους δίνουμε μια δεύτερη ζωή ή ακόμα και μια τρίτη. Δηλαδή μπορούν να συνεχίσουν να υπάρχουν μέχρι να φθαρούν πραγματικά. Γιατί στα εξάρχεια? Ο Σπόρος ήταν ένας χώρος που έκανε αλληλέγγυο εμπόριο. Έφερνε δηλαδή προϊόντα από τους απατίστας ή από παραγωγούς μικρούς. Εκεί λοιπόν στο πατάρι του Σπόρου ξεκίνησε αυτή η ιδέα της ανταλλαγής των πραγμάτων, δηλαδή αυτό που κάνουμε τώρα. Αλλά βέβαια οι άνθρωποι που το κάνανε αυτό ήταν κυρίως άνθρωποι που ζούσαν στα εξάρχεια. Οπότε ήταν πολύ απίθανο να σκεφτούν να ανοίξουν το Σκόρο σε μία άλλη περιοχή. Και άλλωστε πιστεύω ότι και ως ιδεολογία ο Σκόρος ταιριάζει πολύ με τα εξάρχεια, που έτσι κι αλλιώς συμβαίνουν και άλλα πράγματα ανάλογα. Δηλαδή τα εξάρχεια έχουν τράπεζα χρόνου εξαρχείων, έχουν το αυτόνομο στέκι που συμβαίνει η κουζίνα. How I feel about that. Μ' αρέσει πολύ, δηλαδή, εντάξει, μέσα σε 5,5 χρόνια στη ζωή ενός ανθρώπου, αυτό που έχω να πω μετά από τόσο καιρό είναι ότι πραγματικά και με τους ανθρώπους εδώ και με το χώρο και με αυτό που γίνεται έχω πια μια πραγματική σχέση και αυτό είναι πολύ ωραίο. Δηλαδή αυτός εδώ είναι ένας χώρος που μπορεί να χαρώ, που μπορεί να στενοχωρηθώ, που μπορεί να κάνω πάρα πολλά πράγματα, αλλά εξακολουθεί να είναι ένας χώρος που τον θεωρώ